που είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων του Νομού Ηρακλείου. Τα προβλήματα τα γνωρίζετε καλύτερα και από εμάς, αν όχι το ίδιο με βεβαίως και με τους αγρότες, έτσι. Να σας πω ότι οι προβληματισμοί που άκουσα από τον κύριο Καπιτάκη είναι σοβαροί, είναι θα έλεγα αντικειμενική η προσέγγιση του. Από εκεί και πέρα εμείς ως κυβέρνηση είμαστε υποχρεωμένοι να δούμε πώς αυτές οι όντως επώδυνες επιπτώσεις που υπάρχουν στον αγροτικό χώρο από την εφαρμογή των προαπαιτούμενων θα γίνουν πιο ήπιες. Για και αυτό που είπε θέλω να ξεκαθαρίσω για το κλιμακωτά που είπε. Ακριβώς. Θέλω να ξεκαθαρίσω μερικά πράγματα από την αρχή λέγοντας ότι παραμονές εκλογών λέγαμε αυτά που λέμε και σήμερα. Δηλαδή κάνουμε μία προσπάθεια στη σχετική διαπραγμάτευση για να είναι οι ποιότερες επιπτώσεις. Τι να περιμένουμε. Μπαίνει λοιπόν καταρχάς ένα θέμα όσον αφορά την μεταχείριση, την ειδική μεταχείριση του κατά κύριο επάγγελμα αγρότη. Σημαίνει για μας ότι καταθέτουμε πρόταση η οποία ξεκινάει από το 50% συν 1 του εισοδήματος αλλά και του χρόνου απασχόλησης να θεωρούνται κατά κύριο επάγγελμα αγρότες, που βεβαίως εκ των πραγμάτων θα ζητήσουμε διαφορετική φορολογική μεταχείριση, προτείνοντας όμως από την άλλη πλευρά και το ισοδύναμο που χρειάζεται για να γίνει θετική η απέτησή μας. Εκεί λοιπόν λέμε πάρα πολύ απλά ότι πρέπει οπωσδήποτε οι αγρότες να αντιληφθούν στο σύνολό τους, γιατί αρκετοί το έχουν κάνει, να κρατήσουν βιβλία εσόδων-εξόδων. Μέσα από τα βιβλία εσόδων-εξόδων προκύπτει ουσιαστικό όφελος στους αγρότες, δεδομένου ότι αυτό που αποτελεί κοινή αντίληψη, ότι το κόστος παραγωγής του αγροτικού χώρου είναι πάρα πολύ υψηλό και δεν έχει ουσιαστικά κέρδη, να το αποτυπώσουμε και στην πραγματικότητα, που σημαίνει στις δαπάνες να καταχωρήσουμε όλες αυτές που αφορούν τις εισρωές, τα εφόδια, τα λοιπάσματα, τις αποσβέσεις, το μεροκάματο του αγρότη, της γυναίκας του, του παιδιού του, το εργόσιμο. Δηλαδή, σας λέω ότι το σύνολο... Το εργόσιμο λέτε τώρα και εγώ θα γελάσω λίγο. Διότι ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν υπάρχει αυτό. Δηλαδή, είναι μαύρη εργασία φουλ εκεί. Άρα, λοιπόν, δεν θα πρέπει να μπούμε και σε αυτή τη διαδικασία. Ήδη έχουμε έτοιμη πρόταση για το εργόσιμο, που είναι απαραίτητο. Διότι αν δεχθούμε μια αρχή που λέει ουδής ανασφάλιστος σε οποιαδήποτε εργασία, πρέπει και στον αγροτικό χώρο να υπάρξει αντίστοιχη προσέγγιση. Κύριε Αποστολού, ακούσατε τι έλεγε όμως προηγουμένως ο αγρότης. Έλεγε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Ναι, ότι αυτά, όταν έχουμε τριπλασιασμό εισφορών στον ΟΓΑ, όταν έχουμε τριπλασιασμό. Μα αυτό ακριβώς θέλω να σας. Σου λέει τώρα μου βάζεις εμένα και ένα θέμα. Να σας εμφανίσω, ακούστε. Όταν δεν θα βγαίνω. Αν δεν δούμε στην πραγματικότητα πώς διαμορφώνεται, δηλαδή πάρα πολύ απλά. Το κόστος παραγωγής είναι τέτοιο που αν αποτυπωθεί, τότε από την άλλη πλευρά τα έσοδα δεν θα επιτρέπουν να υπάρχει φορολογητέα ύλη. Σας το λέω πάρα πολύ απλά. Το μόνο δηλαδή που έχει η αγροτική δραστηριότητα είναι ένα μεροκάματο και όχι καλό του αγρότη και της οικογένειάς του. Άρα δεν πρέπει να το αποτυπώσουμε αυτό το πράγμα. Και ένας λόγος παραπάνω αποτυπώνοντας αυτό, επειδή οι αγρότες αυξήθηκε το ΦΠΑ των εισρώων τους, δηλαδή πληρώνουν 23% ΦΠΑ, τηρώντας βιβλία εσόδων και εξόδων, αυτόματα θα γίνεται ένας συμψηφισμός που σημαίνει ότι θα τους, θα τους επιστρέφονται το ποσό αυτό. Μιλάμε του ΦΠΑ. Ωραία, εγώ το κατάλαβα, βούμε και τελείως εκτός. Θέλω να ρωτήσω για τους αριθμούς, δηλαδή πόσοι είναι αυτοί οι αγρότες πάμε τώρα λοιπόν για τους αγρότες. Ενισχύσεις παίρνουν περίπου 750.000 αγρότες. Από αυτούς παίρνουν ενισχύσεις η κατά κύριο επάγγελμα, όπως εμείς τους λέμε, γύρω στους 340.000. Δηλαδή έχουμε πάνω από 400.000 κατοίκους της Υπαίθρου που παίρνουν ενισχύσεις.
Και βέβαια τους θέλουμε τους συγκεκριμένους κατοίκους να ασχολούνται με τη γεωργία, διότι η πολυαπασχόληση, η πολυλειτουργικότητα της επαρχίας είναι ένα εργαλείο για να μείνει ο κόσμος εκεί, αλλά και ταυτόχρονα χρειαζόμαστε τη συγκεκριμένη παραγωγή. Όμως ξεκαθαρίζουμε ένα πράγμα, ότι το εισόδημα που θα έχουν από τις ενισχύσεις θα προστεθεί στο εισόδημα της βασικής τους απασχόλησης και θα φορολογείται όπως φορολογείται η βασική τους απασχόληση. Άρα λοιπόν, χωρίς να τους θίξουμε ουσιαστικά γιατί τους χρειαζόμαστε, τους διαχωρίζουμε από τους κατά κύριο επάγγελμα αγρότες. Άρα λοιπόν, σε αυτό που έγραψε γιατί προηγουμένως πριν από 2-3 μέρες, δεν θυμάμαι τώρα πότε, διάβαζα ένα άρθρο στους New York Times, όπου λίγο, ούτε λίγο ούτε πολύ, έλεγε ότι όλες οι κυβερνήσεις, το μόνο που κάνανε στην Ελλάδα, είναι να χαϊδεύουν ένα τμήμα του ελληνικού πληθυσμού, που δήλωνε στα χαρτιά ότι είναι αγρότες, και δεν τόλμησε καμία κυβέρνηση να τα βάλει μαζί τους για να γίνει ένα ξεκαθάρισμα. Δηλαδή έκανε όχι αγροτική πολιτική, αλλά έκανε μια πολιτική το να δίνει λεφτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε μια μερίδα του πληθυσμού που δεν ήταν αγρότες πραγματικά. Όμως δεν είναι έτσι ακριβώς. Εγώ σας μεταφέρω το δημοσίευμα του New York Times. Ναι, βέβαια. Ναι, όμως να δούμε και την ιδιαιτερότητα της ελληνικής υπαίθρου, όπου όπως αντιλαμβάνεστε, ο κουρέας δεν μπορεί στο χωριό να επιβιώσει με το εισόδημά του να είναι μόνο κουρέας. Θα ασχοληθεί και με την αγροτική δραστηριότητα. Εμείς όμως τη χρειαζόμαστε επιπλέον, γιατί υπάρχει μια παραγωγή, ένας κλάδος μεταποίησης, ένα σωρό δραστηριότητες στηρίζονται πάνω στη συγκεκριμένη παραγωγή. Δηλαδή αυτό πρέπει να γίνει ξεκάθαρο, γιατί φανταστείτε ότι ο ΟΓΑ είναι ένα ταμείο το οποίο έχει ασφαλισμένους αυτή την ώρα πάνω από 1.300.000 Έλληνες κατοίκους της Υπαίθρου. Όταν οι ασχολούμενοι με τη γεωργία είναι 750.000. Όταν η κατά κύριο επάγγελμα είναι 330.000. Αυτό λοιπόν το κομμάτι έχει ως μοναδικό ασφαλιστικό εργαλείο και για την υγεία του και για τη σύνταξή του το ΛΟΓΑ. Δηλαδή θέλω να πω ότι πρέπει να βλέπουμε και την άλλη πλευρά αυτή της κοινωνικής συνοχής της Υπαίθρου. Μάλιστα, κύριε Αποστόλου, πάμε σε ένα άλλο μεγάλο θέμα που λέγονται κόκκινα δάνεια που υπάρχουν με την Αγροτική Τράπεζα. Εκεί λοιπόν την πρώην Αγροτική Τράπεζα, πάρα πολλοί αγρότες έχουν κόκκινα δάνεια τα οποία αυτά αυξάνονται συνεχώς, οι υποχρεώσεις τους που έχουν απέναντι στις τράπεζες, γιατί μπαίνουν και τόκοι μέσα. Τι σκέφτεται να κάνει η κυβέρνηση σε αυτό το κομμάτι? Όντως, ένα μεγάλο κομμάτι των δανείων του αγροτικού χώρου, ιδιαίτερα αυτά που ήταν ληξιπρόθεσμα με την μεταφορά της Αγροτικής Τράπεζας στην Τράπεζα Πειραιώς, πήγαν στον εκαθαριστή, στη λεγόμενη κακή τράπεζα. Αυτά λοιπόν τα χρήματα πρέπει οπωσδήποτε, ήδη είμαστε σε μια συνεννόηση με τον εκαθαριστή, διότι αν δείτε τα ποσά που υπάρχουν και πως έχουν φτάσει μέχρι το σημερινό επίπεδο, και βεβαίως αν τα συσχετίσετε με τις υποθήκες που υπάρχουν, θα δείτε ότι η δυνατότητα εισπραξής τους είναι πάρα πολύ μικρή. Άρα λοιπόν θα πρέπει οπωσδήποτε να ξεκινήσουμε, και βρισκόμαστε αυτή την ώρα σε μια σχετική συζήτηση, να δούμε πρώτα τι θα γίνει με τις τεράστιες οφειλές του χώρου της συνεργατικής λειτουργίας των συνεταιρισμών, όπου εκεί είναι αρκετά υψηλό και βεβαίως δεν υπάρχει και καμιά δυνατότητα ίσπραξης. Από εκεί και πέρα και τους μεμονωμένους αγρότες σε μια λογική που οπωσδήποτε όχι απλά να ενταχθεί στην προσέγγιση που κάνουμε για τα κόκκινα δάνεια γενικότερα, αλλά θα έλεγα κάτι παραπάνω, δεδομένου ότι αν δεν υπάρχει σχετική βιωσιμότητα των δραστηριοτήτων που αναφέρονται στα συγκεκριμένα δάνεια, είναι αδύνατο να υπηρετηθούν. Άρα λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα, σέρνεται εδώ και χρόνια και νομίζω πως ήρθε η ώρα να το αντιμετωπίσουμε στη ρίζα του. Μάλιστα. Είπατε κάτι. Ναι. Θες να πεις για τα κόκκινα δάνεια? Ήθελα να πω για τους συνεταιρισμούς. Για τους συνεταιρισμούς, και εγώ ρωκάνω την ερώτησή σου. Ναι. Επειδή είπατε αυτή τη λέξη συνεταιρισμοί, ξέρουμε ότι υπάρχει ένα νομοσχέδιο σε διαβούλευση. Ξέρουμε όμως ότι συνεταιρισμός είναι μια κακιά λέξη από τις εποχές που οι συνεταιρισμοί κάνανε αυτά που κάνανε, τέλος πάντων. Κακοποιημένοι θα λέω. Κακοποιημένοι, λέει. Όταν ακούω συνεταιρισμούς, λέει Παναγία μου, πάνε να φύγω, σκάνδαλα, κάτι γίνεται εδώ πέρα. Εσείς προσπαθείτε να αλλάξετε. Κοιτάξτε, το να σβήσουμε τους κανόνες. Το να σβήσουμε από το λεξιλόγιο τη λέξη συνεταιρισμός είναι εύκολο. Το θέμα είναι τη λειτουργία τη συνεργατική, πώς θα τη στηρίξουμε. Κύριε, αλλά λοιπόν, είναι πολύ βασικό για σας, το χρησιμοποιείτε.
ότι άρα είναι εμείς... ένας τρόπος αγροτικής ανάπτυξης να έρθει μέσα από τους συνεταιρισμούς. Εμείς θεωρούμε την συνεργατική λειτουργία ως το υπαριθμόν ένα εργαλείο για τον αγροτικό χώρο και γι' αυτό απλοποιούμε, θα έλεγα, τις διαδικασίες δίνοντας την κατεύθυνση στο νομοσχέδιο προς τις ομάδες παραγωγών και βεβαίως στηρίζοντας περισσότερο κλαδικές ομάδες κατά προϊόν παραγωγών και ταυτόχρονα βεβαίως κλιμακώνουμε, θα έλεγα, μέχρι το επίπεδο της περιφέρειας. Δεν θέλουμε να τους δώσουμε αυτή την γενική εικόνα όπου όλα συσσωρεύονται σε ένα τριτοβάθμιο όργανο, αλλά τουλάχιστον μέχρι το επίπεδο της περιφέρειας να υπάρχει μια δραστηριότητα, μια συνεννόηση και κυρίως βάζοντας αυτό που είπαμε και προηγούμενα. Κατά κύριο επάγγελμα αγρότες θα αποτελέσουν τις ομάδες παραγωγών. Κύριε Αποστόλου, ο κόσμος θέλει συγκεκριμένα μέτρα, διότι διαβάζω υπάρχουν 6.500 καταγεγραμμένοι συνεταιρισμοί. Από αυτούς μόνο οι 1.042 είναι λειτουργία. 5.400 είναι απλά σφραγίδες και καμιά δεκαπενταριά με 20 έχουν θετικά οικονομικά. Όλοι, δηλαδή, από 15 με 20 συνεταιρισμούς στους 6.500 καταγεγραμμένους. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν αυτό που είπε και προηγουμένως η Μαριλένα, ότι είναι μια κακοποιημένη λέξη πλέον, ας πούμε, ο συνεταιρισμός και θα πρέπει να δώσετε πολύ συγκεκριμένα στοιχεία για να εμπιστευτεί πάλι ο αγρότης στο συνεταιρισμό. Ακριβώς να σας πω. Αυτά που είπατε είναι στοιχεία που έδωσα πριν δύο μέρες παρουσιάζοντας το νομοσχέδιο. Μα γι' αυτό δικά σας στοιχεία είναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Σας. Και θα δούμε τώρα πώς αυτή την πραγματικότητα θα την ξεπεράσουμε. Προσπαθώντας αυτές τις ελάχιστες δραστηριότητες που και σήμερα υπάρχουν να τις κρατήσουμε και από εκεί και πέρα να ανοιχτούμε σε αυτό που σας είπα προηγούμενα. Το μέλλον είναι ομάδες παραγωγών, διεπαγγελματικές οργανώσεις, δηλαδή θα έλεγα προς την επιχειρηματική λειτουργία του αγροτικού χώρου, γιατί ο ανταγωνισμός είναι τέτοιος που δεν μπορείς να ανταποκριθείς αν δεν είσαι οργανωμένος. Από εκεί και πέρα όμως μην ξεχνάμε και τον κοινωνικό ρόλο των συνεταιρισμών και αυτόν θα τον κρατήσουμε, όμως λαμβάνοντας ένα μεγάλο βάρος, ότι όταν οι συνεταιρισμοί ασκούν κοινωνικό ρόλο πρέπει δίπλα λοιπόν να υπάρχει μια πολιτεία η οποία να καταβάλει το κόστος κοινωνικής λειτουργίας, κάτι που δεν γινόταν μέχρι σήμερα, με αποτέλεσμα να έχει δημιουργηθεί μια μπερδεμένη κατάσταση η οποία έδινε και τη δυνατότητα πίσω από αυτή την εικόνα να υπάρχουν φαινόμενα ατασταλιών, φαινόμενα κακοδιαχειρήσεων. Θέλουν ριζική αντιμετώπιση όλα. Να πω κάτι εδώ, ότι οι πιο υγιείς συνεταιρισμοί ήταν οι συνεταιρισμοί γυναικών, όπου και αν υπήρξαν. Δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? Όχι, δεν κάνετε λάθος. Και επειδή... που ακόμα και μέχρι σήμερα λειτουργούν άψογα. Και επειδή πριν από λίγες... Με κοροϊδεύουν εδώ στο στούντιο, νομίζω ότι κάνω... Όχι, θα σας πω ότι υπέρ των γυναικών, αλλά με μια υπουργική απόφαση πριν λίγο καιρό, η οποία ήταν πολύ σημαντική, ενισχύουμε τις οικοτεχνίες, τις μικροοικοτεχνίες οικογενειακού χαρακτήρα και ιδιαίτερα σε αυτή την πορεία οι γυναικοί συνεταιρισμοί έπαιξαν και παίζουν ουσιαστικό ρόλο. Μάλιστα. Εγώ θέλω να ρωτήσω, ισοδύναμα υπάρχουν, κύριε Αποστόλου, τώρα σε λίγο πρέπει να τα πείτε στην Τρόικα. Τις επόμενες μέρες. Όταν λοιπόν σας είπαμε ότι να τηρήσουν βιβλία εισόδων-εξόδων. Ναι, αυτό είναι το ισοδύναμο. Όχι, από αυτή τη διαδικασία θα βγει ωφελημένος ο αγρότης, όχι μόνο από το ΦΠΑ που θα του επιστραφεί, αλλά κυρίως γιατί θα παταχθεί η φοροαποφυγή, η φοροδιαφυγή που υπάρχει και θα μπει και μια τάξη γενικότερα στην εμπορία του χώρου. Ναι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι ήδη τα στοιχεία που έχουμε δείχνουν ότι τα 2/3 της αγροτικής παραγωγής δυστυχώς δεν εμφανίζεται πουθενά. Τα 2/3. Που σημαίνει ότι αν αυτή την ώρα έχουμε γύρω στα 3,4 δις δηλωμένη αξία αγροτικής παραγωγής και ουσιαστικά η παραγωγή ξεπερνάει τα 10 δις, αντιλαμβάνεστε μόνο το ΦΠΑ, η εισπραξιμότητα ΦΠΑ που θα υπάρχει. Ωραία. Από ποια αυτή μέτρα, τη διαδικασία, κύριε, θα μας προσφέρει ένα αυτή πάρα πολύ σημαντικό ισοδύναμο και οπωσδήποτε αυτό είναι ένα από αυτά που θα καταθέσουμε, γιατί με τους εταίρους συζητώντας έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα, πάρα πολλά σενάρια τα οποία, όπως σας είπα και στην αρχή, αποσκοπούν στο να απαλύνουν τις επιπτώσεις. Ποια είναι λοιπόν, ποιο είναι το επικρατέστερο σενάριο, πώς, με ποιο τρόπο δηλαδή θα αποφευχθεί αυτή η φοροδιαφυγή στο αγροτικό εισόδημα?
Ακριβώς όπως σας είπα, ότι τηρώντας βιβλία εσόδων εξόδων, κάπου θα αποτυπωθεί όλο και βεβαίως από την ώρα που θα αποτυπωθεί θα υπάρχει και αντίστοιχη ίσπραξη ΦΠΑ. Ένα πάρα πολύ σημαντικό ποσό. Απλώς, κύριε Αποστόλου, ξέρουμε πολύ καλά ότι η Τρόικα θα σας πει βρείτε τα αυτά και μετά συζητάμε για ισοδύναμα. Δεν πρόκειται να πει ναι, ναι, θα βρεθεί, είμαι σίγουρη, να μην τα βάλουμε. Αυτό που σας λέω σημαίνει ότι το βρήκαμε. Θα εφαρμόσουμε όταν αυτό. Όταν θα τα πιάσετε τους στόχους, τότε θα οποιοδήποτε αλλάξουν. Αφού η Τρόικα έτσι λειτουργεί, το ξέρουμε. Ακούστε να δείτε. Οποιοδήποτε ισοδύναμο είναι αυτό το οποίο θα έρθει από το μέλλον. Είτε από την πάταξη της φοροδιαφυγής και την βελτίωση της εισπραξιμότητας του ΦΠΑ, είτε θα επέλθει από το άλλο, το παράλληλο πρόγραμμα που έχουμε, αυτό που λέμε το πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης, το έχουμε ανακοινώσει, είναι ένα πρόγραμμα που θα μας πρόξει προς τα μπρος. 6 δις είναι το συνολικό πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης για την επόμενη πενταετία. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό ήδη με τα μέτρα και τις δράσεις που έχουμε προτείνει γίνεται αποδεκτό από πλευράς της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ξεκινάμε λοιπόν από την 1η του Γενάρη εφαρμόζοντας το καινούριο μας πρόγραμμα και αντιλαμβάνεστε ότι μέσα από την ανάπτυξη που θα επέλθει στον χώρο θα υπάρξει αντισταθμιστικό όφελος αντίστοιχο. Πρέπει να υπάρξει και διαφάνεια που θα πάνε αυτά τα 6 δις, Υπουργέ. Όλα θα γίνουν μέσα από διαδικασίες διαφανής, όλα μέσα από προκηρύξεις, διαγωνισμούς. Δεν υπάρχει περίπτωση τίποτα το κρυφό. Και επειδή μιλήσατε ιδιαίτερα για τους νέους αγρότες, εκεί υπάρχει μια πρόσθετη, θα έλεγα, επιχορήγηση, επιδότηση μέσα από το πρόγραμμα για τους αγρότες, που πιστεύουμε ότι απαντάμε και στο μεγάλο πρόβλημα γύρανσης του αγροτικού χώρου. Ξέρετε ότι αυτή την ώρα είναι ο μέσος όρος ηλικίας ξεπερνάει τα 57. Αντιλαμβάνεστε ότι έχουμε ανάγκη να βάλουμε νέους ανθρώπους και προς αυτή την κατεύθυνση θα δώσουμε ιδιαίτερο βάρος. Πάντως, ανακεφαλαιώνοντας και κλείνοντας, να πούμε ότι δεν θα πάτε αύριο μεθαύριο στους θεσμούς και θα πείτε έχουμε ένα, δύο, τρία, τέσσερα ισοδύναμα. Αυτά δεν υπάρχουν εκτός από το βιβλίο εσόδων-εξόδων. Αλλά τα ισοδύναμα θα έρθουν αφού υπάρξει η ανάπτυξη βεβαίως, στο μέλλον. Βεβαίως, ακούστε να δείτε. Ακούστε. Και το ισοδύναμο που σας είπα από την εισπραξιμότητα του ΦΠΑ και η πάταξη της φοροδιαφυγής, φοροαποφυγής που υπάρχει στον χώρο, αντιλαμβάνεστε ότι προσφέρουν ένα δημοσιονομικό όφελος τεράστιο. Αυτό λοιπόν θα το συζητήσουμε. Θα συζητήσουμε για παράδειγμα τι θα γίνει με τις ενισχύσεις. Εμείς έχουμε 12.000 αφορολόγητο. Θα επιμείνουμε. Θα πούνε ότι το αντίστοιχο ποσό από πού θα βρεθεί. Θα βρεθεί από αυτούς που παίρνουν 12.000 και πάνω ενισχύσεις. Υπάρχουν πολλά σενάρια στη σχετική συζήτηση και κάπου πιστεύουμε είτε το ένα κατά κύριο επάγγελμα αγρότες. Δεν θα είτε τα πάρετε από τους μικροαγρότες αλλά από τους μεγάλους. Το ισοδύναμο αυτή την έννοια έχει. Μέσα από τον ίδιο το χώρο να προκύψει ένα δημοσιονομικό όφελος. Αυτά που σας είπα δείχνουν ότι θα προκύψει. Θα δούμε όμως τη σχετική ζήτηση. Δεν είμαι από αυτούς, γιατί επιμένουν οι αγρότες, συγκεκριμένο. Μα δεν υπάρχει περίπτωση όταν έχουμε συμφωνήσει για τα προαπαιτούμενα να πούμε από τώρα ότι αυτά είναι τέλειωσε. Τότε λοιπόν δεν χρειαζόταν η επόμενη συζήτηση. Ωραία. Κύριε Αποστόλου, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την συνομιλία που είχαμε. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Και καλή δύναμη να πούμε. Τι να πούμε άλλο. Καλή δύναμη. Καλή δύναμη στον Υπουργό, αλλά κυρίως καλή δύναμη στους αγρότες. Στους αγρότες. Που βλέπουν να έρχονται κάποια πράγματα και δεν ξέρουν πώς θα.